Γεια και χαρά. Και πάμε λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, σε αυτό το βιντεάκι να εξετάσουμε τρόπους διαχείρισης του στρες. Τρόπους οι οποίοι μας βοηθάνε να λύσουμε το άγχος και να εισέλθουμε από τη λειτουργία του συμπαθητικού στη λειτουργία του παρασυμπαθητικού. Το πρώτο πράγμα που χρειαζόμαστε είναι να έχουμε επίγνωση. Χρειαζόμαστε να μάθουμε, να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε πότε στρεσαριζόμαστε, πότε δηλαδή ενεργοποιείται το συμπαθητικό και πότε αρχίζει η χαλάρωση, δηλαδή ενεργοποιείται το παρασυμπαθητικό. Ο πιο εύκολος τρόπος για να γίνει αυτό είναι να παρακολουθούμε τους χτύπους της καρδιάς. Μάθετε να παίρνετε το σφυγμό σας, είναι πανεύκολο. Μπορείτε είτε εδώ πέρα να το πιάσετε, είτε στο χέρι εδώ και μετράτε για 10 δευτερόλεπτα και πολλαπλασιάζετε επί 6. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Όταν ανεβαίνει η θερμοκρασία, όταν πάω να εδρώσω, είναι χαρακτηριστικό. Ο καθένας και η καθεμιά μόνοι σας μπορείτε να αρχίσετε να το βρίσκετε. Επίσης είναι πολύ σημαντικό, όπως είπα, να καταλάβετε πότε αρχίζει το παρασυμπαθητικό. Τι είναι αυτό που με βάζει σε χαλάρωση. Πολλές φορές ένα ζεστό μπάνιο και το φαγητό μετά είναι αρκετά για να ενεργοποιηθεί το παρασυμπαθητικό. Εάν όμως καθίσετε να φάτε και δείτε ότι δεν έχετε όρεξη, σημαίνει ότι ακόμα είσαστε στο συμπαθητικό. Δεν επεκτείνομαι παραπέρα. Πάμε στο δεύτερο πιο σημαντικό που υπάρχει, ότι αφού καταλάβουμε ότι αρχίζουμε και στρεσαριζόμαστε ή ότι είμαστε μέσα σε κατάσταση στρες και ότι αυτό αρχίζει να μας κυριεύει, το πιο σημαντικό πράγμα είναι να τραβήξω την προσοχή μου από αυτό το οποίο με στρεσάρει και με άγχωνε. Και γι' αυτό και προσπαθώντας να καταφέρουμε κάτι τέτοιο, υπάρχουν μία σειρά από τρόπους και δραστηριότητες που μπορούν να μας βοηθήσουν. Και πάμε λοιπόν. Το πρώτο και νούμερο 1 είναι η αναπνοή. Όταν αρχίσω και ζητάω πιο πολύ αέρα, όταν αρχίζω και λαχανιάζω, όταν η ανάσα δεν μου φτάνει, είμαι στρεσαρισμένος. Εάν έχω τρόπο, κάνοντας μεγάλες αναπνοές, θα κάνω ειδικό βίντεο γι' αυτό, αλλά το να ρυθμίζω την αναπνοή μου είναι μια βασική στρατηγική, μια βασική τεχνική διαχείρισης του στρες. Σας συνιστώ τις λεγόμενες άπνοιες, δηλαδή τα μακροβούτια ή την προπόνηση για μακροβούτια. Αυτό έκανα εγώ και είχα πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Η αναπνοή έχει 4 φάσεις: εισπνοή, κράτημα, εκπνοή, άπνοια, και η πείρα μου έχει πει ότι όσο πιο μεγάλη είναι η εκπνοή και η άπνοια, τόσο πιο πολύ αρχίζω και μπαίνω στο ρυθμό να πάω μαζί με το στρες. Ότι δηλαδή αρχίζω και το ακολουθώ και είμαι εκεί. Και θα φτάσει σε ένα σημείο και μετά θα πέσει. Εάν κάνω σκέτες αναπνοές, όταν θα κάνω πολύ μεγάλες εκπνοές και άπνοιες, τότε έχω χαλάρωση. Όχι ότι δεν παίζει ρόλο η εισπνοή, δηλαδή το πόσο μεγάλη είναι. Αλλά η εισπνοή θα φτάσει μέχρι ενός σημείου, δηλαδή θα πιάσω όλη τη χωρητικότητα των πνευμόνων και μετά παίζει ρόλο πόσο δυνατά χτυπάει η καρδιά μου, ούτως ώστε να μου φτάσει ο αέρας. Και τι κάνω με αυτή την προπόνηση?
Ρίχνω τους χτύπους της καρδιάς. Ηρεμώ την καρδιά. Συγκεντρώνομαι σε αυτό. Συγκεντρώνομαι μέσα. Αναπνοή και καρδιά. Αναπνοή και καρδιά. Φεύγω τελείως από τον έξω κόσμο. Προχωράω. Η δεύτερη πολύ βασική στρατηγική και τρόπος διαχείρισης της έντασης είναι η φύση. Γιατί? Διότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει εξελιχθεί με βάση το ρυθμό της φύσης. Εμείς που ζούμε έξω από τη φύση, ζούμε σε έναν ρυθμό ο οποίος είναι ξένος προς τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Τα ερεθίσματα είναι υπερβολικά. Το κάθε ερέθισμα που μου έρχεται χρειάζεται να το ενσωματώσω. Χρειάζεται να δω τι είναι, να δω αν μου κάνει και να κρατήσω ό,τι θέλω και να διώξω ό,τι δεν θέλω. Στη φύση αυτό συμβαίνει εύκολα. Στην πόλη είναι αδυνατόν. Τα ερεθίσματα είναι τόσα πολλά που πρέπει να κλείσω και κατόπιν και συνέπεια αυτού είναι ότι μια σειρά από ερεθίσματα περνάνε έτσι. Με φορτώνουν και δεν προφθαίνουν να επεξεργαστούν. Δεν προφθαίνουν να τα επεξεργαστούν. Η φύση λοιπόν, ο ρυθμός της φύσης πάει εξορισμού μαζί με το ρυθμό του ανθρώπινου εγκέφαλου. Οπότε κάθε επαφή με τη φύση έχει ηρεμιστική επίδραση. Ακόμα και αν πέσω σε τρικυμία, ας πούμε ότι είμαι με μια βάρκα και πέσω και σκάσω από το άγχος, όταν βγω έξω θα ηρεμήσω. Δηλαδή δεν μπορεί να κρατήσει αυτό θα κρατήσει όσο κρατήσει και μετά όταν θα έχει τελειώσει πάλι θα ηρεμήσω. Εάν όμως είμαι απλά μέσα στη φύση και ηρεμώ, και γι' αυτό ο κόσμος τρέχει σαν τρελός στα βουνά και στις θάλασσες και στα ποτάμια. Μπας και βρει την ησυχία του. Το τρίτο, το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλο όφελος, είναι το έργο. Κάθε είδους εργασία με τα χέρια, μαστόρεμα, κυπουρική, το καθάρισμα του σπιτιού, το φτιάξιμο του φαγητού, ό,τι κάνω με τα χέρια έχει μεγάλη αγχολητική ιδιότητα και επίδραση. Διότι πρώτον κάνω κάτι σωματικά, δηλαδή είμαι σε κίνηση που παίζει πολύ ρόλο για να ενσωματώσω το στρες, και δεύτερον τραβάει την προσοχή μου. Είπαμε ότι προκειμένου να ανταπεξέλθω στο στρες πρέπει να τραβήξω την προσοχή μου από αυτό που με στρεσάρει. Και το έργο αποτελεί από τις πιο καλές δραστηριότητες. Έχει σωματική δραστηριότητα και πρέπει να κρατάω την προσοχή μου σε αυτό που κάνω, διότι έχει λεπτομέρειες. Και αν δεν προσέχω, δεν το κάνω σωστά. Άρα λοιπόν το έργο είναι από τα καλύτερα, γιατί έχει και τη χαρά της δημιουργικότητας. Στο τέλος δηλαδή αφήνει και μία αίσθηση ικανοποίησης. Το επόμενο είναι ο αθλητισμός. Έχουμε πει τα ωφέλη του. Ο αθλητισμός είναι από τα πλέον ενδεδειγμένα, από τις πλέον ενδεδειγμένες δραστηριότητες για να ανταπεξέλθετε στο στρες, και είπαμε ότι το βασικό είναι ότι δεν πάω αντίθετα στο στρες, πάω μαζί με το στρες. Και έτσι το μαθαίνω, δεν δημιουργείται σύγκρουση εσωτερική, το αυξάνω σε σημείο τέτοιο που υποχρεωτικά πλέον θα αναλάβει η χαλάρωση. Δείτε το σχετικό βιντεάκι. Το επόμενο, το οποίο είναι εξαιρετικής σημασίας, μάλλον όχι, πριν πάω σε αυτό, κοντά στον αθλητισμό, είναι και τα εξής. Θερμά λουτρά, ατμό λουτρά, σάουνες, μασάζ έχουν
φοβερές αγχολητικές ιδιότητες. Προσομοιάζουν στον αθλητισμό, δηλαδή αυξάνουν τους χτύπους της καρδιάς, μπαίνεις μέσα στο στρες και μετά χαλαρώνεις πάρα πολύ. Συνιστώνται, είναι σχετικά εύκολα και έχουν πάρα πολύ ευεργετικά αποτελέσματα για την υγεία. Πάμε στο επόμενο, το οποίο δεν είναι άλλο από την τέχνη. Η τέχνη, η μουσική, ο χορός και το τραγούδι, το να διαβάσω ένα βιβλίο, το να δω ένα έργο στο θέατρο, το να ασχοληθώ να φτιάξω κάτι έτσι εικαστικό, όλα αυτά έχουν φοβερές αγχολητικές ιδιότητες. Εκτός από δημιουργούν χαρά. Ο χορός και το τραγούδι διεγείρουν το καναβινοειδές σύστημα, το οποίο είναι εγγενές σε όλα τα θηλαστικά και σχετίζεται με την ευχαρίστηση. Εκεί δένονται και τα μόρια της κάναβης, της τετραεδροκαναβινόλης, προκειμένου οι χρήστες νιώθουν δηλαδή εφορία από αυτό. Αν όμως χορεύετε και τραγουδάτε, δεν χρειάζεται η κάναβης. Μόνο του το καναβινοειδές σύστημα σας προσφέρει την ίδια ευχαρίστηση. Το να παίζω μουσική είναι μια απαιτητική δραστηριότητα. Θέλει να είναι κανείς πάρα πολύ συγκεντρωμένος. Έχει την ευχαρίστηση της έκφρασης, γιατί η καλλιτεχνία δίνει την έκφραση, και η έκφραση από μόνη της, η έκφραση αυτού το οποίο μου συμβαίνει, με ηρεμεί. Αλλά και να τον ακούσω σκέτα μουσική μπορεί το ίδιο να είναι. Και γενικά η τέχνη είναι από τα πλέον από τις πλέον αγχολητικές δραστηριότητες. Θα έχετε δει κάτι μουσικούς έτσι, συνθέτες, φτάνουν μέχρι 100 ετών. Παίζουν πιάνο μέχρι να πεθάνουν. Δεν τους πιάνει τίποτα. Γιατί δεν τους αγχώνει τίποτα. Είναι μέσα στην ευτυχία. Το επόμενο, το οποίο και αυτό είναι από τα πλέον σημαντικά, η έλλειψή του δημιουργεί στρες. Είναι η κοινωνική στήριξη. Το να έχω κοινωνική ζωή. Το να μιλάω με ανθρώπους. Το να έχω φίλους. Το να νιώθω ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφέρονται για μένα. Οι οποίοι θα με ακούσουν. Να μοιράζομαι αυτό που μου συμβαίνει. Η οικογένεια ως σκοπό, ένας από τους βασικούς σκοπούς της είναι ότι παρέχει μια ασφάλεια και το αίσθημα της ασφάλειας ρίχνει το στρες. Τα παιδιά, ειδικά άμα είναι μικρά και είναι σε μια άλλη πραγματικότητα, σε κάνουν να ξεχνήσεις, σε κάνουν να φεύγεις από αυτό που είσαι και να είσαι στο δικό τους κόσμο. Και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλες αγχολητικές ιδιότητες. Απέναντίας, εάν η οικογένεια αποτελεί πηγή προβλημάτων, και τα παιδιά, αλλά τα παιδιά δεν μπορείς να φύγεις, αλλά από την οικογένεια πολλοί φεύγουν. Δεν αντέχεται το και η οικογένεια να είναι πηγή άγχους. Από αυτά συνάγεται ότι τα γλέντια που κάνουμε, τα οποία συνδυάζουν φύση, τέχνη, μουσική, χορό, κοινωνική δραστηριότητα, κοινωνική στήριξη κλπ, είναι από τα πλέον απαραίτητα για να διαχειριστεί κανείς το άγχος, για να φύγει τελείως από το άγχος και το στρες, έστω και για λίγο. Και δεν είναι τυχαίο ότι μετά από περιόδους έτσι, που ας πούμε έχουν καθιερωθεί μετά από περιόδους που υπάρχει πολλή δουλειά, δουλειά, άγχος, και στο τέλος γλέντι, για να ηρεμήσουν άνθρωποι και να
νιώσουν ότι τελείωσε και αυτό και να κλείσει ο κύκλος του στρες. Ένα άλλο πολύ σημαντικό, μια άλλη πολύ σημαντική πτυχή της ζωής του ανθρώπου, η οποία κάνει πάρα πολύ καλό στο στρες, είναι η θρησκεία. Έχει βρεθεί ότι όσοι προσεύχονται έχουν πολύ χαμηλό στρες, ενώ ενδέχεται και να θεραπεύονται γρηγορότερα κλπ. Διότι η πτώση του στρες βελτιστοποιεί το ανοσοποιητικό σύστημα και έχουν πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Η αίσθηση ότι ανήκω σε κάτι μεγαλύτερο, ότι υπάρχει κάποιος που με προσέχει, ότι έχω το δίκαιο μαζί μου, ότι με αγαπάει, κάτι με αγαπάν, ότι υπάρχει αγάπη, ότι ενός μεγαλύτερου σκοπού, όλα αυτά έχουν πάρα πολύ υψηλές χαλαρωτικές ιδιότητες. Η θρησκεία λοιπόν εξυπηρετεί πάρα πολύ την καταπολέμηση του άγχους. Ένα τελευταίο είναι το σεξ. Το σεξ ρυθμίζει τις ορμόνες του στρες. Η ομαλή σεξουαλική ζωή ρίχνει το στρες κατακόρυφα. Βέβαια το πρόβλημα είναι ότι αν είναι κάποιος στρεσαρισμένος ή στρεσαρισμένη, δεν θέλει να κάνει σεξ. Παρ' όλα αυτά, ίσως να έχει έτσι προληπτική ιδιότητα, αλλά και θεραπευτική θα λέγαμε, είναι γεγονός αδιαμφισβήτητο ότι η ομαλή σεξουαλική ζωή καταπολεμά το στρες σε πάρα πολύ ψηλό βάθμο. Αυτά, αγαπητοί φίλοι και φίλες, περιμένω τα σχόλιά σας, τις υποδείξεις σας, τις ιδέες σας. Γεια και χαρά.